Γεια σας φίλες και φίλοι. Σας καλωσορίζω και σήμερα στο κανάλι μου. Όπως θα γνωρίζετε όλοι, μου αρέσουν πάρα πολύ οι παραδοσιακές συνταγές. Έτσι είχα την τύχη να έρθει στα χέρια μου μια παλιά και ξεχασμένη συνταγή. Και δεν θα σας πάω μακριά, εδώ κοντά, στο Λιτόχωρο. Γιατί κι εγώ από εδώ είμαι, από τον Τρίλοφο. Μια παραδοσιακή πίτα, μια κρεατόπιτα. Παραδοσιακά η πίτα αυτή γίνεται με ζυγούρι, γιατί οι περισσότεροι στο Λιτόχωρο ήταν εκτινοτρόφοι και άλλοι τόσοι ήταν καραβοκύριδες. Το Λιτόχωρο είναι και μια, θα έλεγα, μοναδική ορεινή κομμόπολη που έχει ναυτικό μουσείο. Την πίτα αυτή συνήθιζαν να την κάνουν σε μεγάλες γιορτές. Μάλιστα την πρωτοχρονιά ήταν και η βασιλόπιτα της οικογένειας. Εκεί μέσα κρύβαν και το φλουρί. Είχα λοιπόν την τύχη ένας καλός φίλος να μου στείλει τη συνταγή της θείας του Εκατερίνης Σιτζούκη, το γένος Τσάλι από το Λιτόχωρο. Η θεία Κατίνα μπορεί να έχει φύγει από τη ζωή από το 1978, αλλά άφησε αυτήν την υπέροχη συνταγή. Όταν τη διάβασα ενθουσιάστηκα και σήμερα θέλω να σας την παρουσιάσω. Το κρέας είναι ζυγούρι, μπορείτε να το κάνετε και με μοσχάρι, προτιμήστε ελιά ή ποντίκι. Το κρέας είναι κομμένο σε μέγεθος τηγανιάς, χωρίς πολύ λίπος. Αυτό τώρα θα το βάλουμε να βράσει. Στην αρχή μόνο του, ίσα ίσα να το σκεπάζει το νερό και θα το ξαφρίζουμε. Μόλις σταματήσει να αφρίζει, θα προσθέσουμε τα κρεμμύδια, το πράσο, το αλάτι και το πιπέρι και το ελαιόλαδο. Θα αφήσουμε να σιγοβράσει με κλειστό καπάκι ώσπου να μαλακώσει το κρέας. Αφού έβρασε για 2 ώρες και 1/4 σε πολύ σιγανή φωτιά, τώρα έχει λιώσει το κρέας, το σβήνουμε και το κατεβάζουμε. Το αφήνουμε να κρυώσει. Θα βγάλουμε τώρα τα κρεμμύδια και θα τα πολτοποιήσουμε ή στο μούλτι ή θα τα κόψουμε ψηλά στο χέρι. Παλιά δεν είχαν μούλτι και το πράσο φυσικά. Θα βγάζουμε τώρα το κρέας, το στραγγίζουμε λιγάκι, δεν θέλουμε πολλά υγρά και θα το ανοίγουμε έτσι με τα χέρια μας. Το κάνουμε σε ίνες. Τη γέμιση μπορείτε να την προετοιμάσετε και από την προηγούμενη μέρα και το προσθέτουμε στο κρεμμύδι. Σε αυτή τη φάση μπορούμε να δοκιμάσουμε στο αλάτι και αν χρειαστεί να προσθέσουμε λιγάκι στη γέμιση. Σε 1,5 φλιτζάνι ζωμό στον οποίο έβρασε μέσα το κρέας θα προσθέσω 70 γραμμάρια ρύζι καρολίνα ξεπλυμένο. Θα το αφήσω να βράσει ώσπου να πιει όλα τα υγρά. Φυσικά και η θεία Κατίνα έφτιαχνε το φύλλο μόνη της. Όταν την πήραν τα χρόνια και δεν μπορούσε να ανοίγει μόνη της το φύλλο, αγόραζε φύλλο κρούστας. Αλλά για να δώσει την αυθεντική γεύση και υφή, έφτιαχνε ένα χυλό με μεταλλικό νερό, ισουρωτή. Και με αυτό άλυφε τα φύλλα της κρούστας. Θα φτιάξω κι εγώ την πίτα με φύλλο κρούστας και το χυλό που έφτιαχνε η θεία Κατίνα. Σε 165 γραμμάρια αλεύρι θα προσθέσω μισό ποτηράκι του κρασιού ηλιέλαιο ή 40 γραμμάρια. Και προσθέτοντας νερό με ανθρακικό θα φτιάξω το χυλό. Λίγο. Στα 165 γραμμάρια αλεύρι πρόσθεσα 170 ml νερό μεταλλικό, σουρωτή. Αυτή είναι η υφή του, νομίζω πως είναι εντάξει. Όχι πιο νερουλό, δεν θέλουμε πολλά υγρά. Σε μισό φλιτζάνι ελαιόλαδο θα ρίξω και 30-40 γραμμάρια λιωμένο βούτυρο για καλύτερη γεύση. Με αυτό θα λίβουμε τα φύλλα μας. Πάμε τώρα να ολοκληρώσουμε τη γέμισή μας. Εδώ έχουμε το κρέας, το κρεμμύδι και το πράσο. Θα προσθέσουμε το ρύζι που κρύωσε. Έχουμε δοκιμάσει το κρέας και αν χρειαστεί διορθώνουμε λιγάκι το αλάτι και το πιπέρι. Θα προσθέσουμε 2 αυγά. Θα τα ανακατέψουμε όλα μαζί. Φυσικά και θα σας δώσω και τη συνταγή για να φτιάξετε το φύλλο μόνοι σας. Αν μας φαίνεται η γέμιση στεγνή, θα προσθέσουμε 1-2 κουταλιές
από το ζωμό. Τώρα εγώ εδώ μια χαρά τη βλέπω, οπότε δεν νομίζω να προσθέσω άλλο ζωμό. Θα πάρουμε ένα ταψί με 37 εκατοστά διάμετρο και θα το λαδώσουμε. Θα αρχίσουμε τώρα να στρώνουμε τα φύλλα ένα-ένα. Λαδώνοντας τα φυσικά. Θα αφήνουμε λίγο να προεξέχουν και σε κάθε δεύτερο φύλλο θα ρίχνω και 2 κουταλιές από το κουρκούτι. Θα το απλώνω λιγάκι. Καλά, μιλάμε για πολύ μερακλείδικη πίτα. Και από πάνω το επόμενο φύλλο. Θα λύφουμε και εδώ ενδιάμεσα με λίγο λάδι. Αφού πήγε πάλι δεύτερο φύλλο, θα συνεχίσουμε με το χυλό. Όχι πάρα πολύ, για να μπορέσει να ψηθεί. Το αλήφουμε καλά σε όλη την επιφάνεια του φύλλου. Να αναμειχθεί με το λάδι. Έχω βάλει συνολικά 8 φύλλα. Κάθε δεύτερη στρώση έβαζα και κουρκούτι. Τώρα στην τελευταία δεν θα βάλω κουρκούτι, εδώ θα πει τώρα η γέμιση. Όμως χωμυρίζει η γέμιση. Έτσι να τη φας με το κουτάλι. Και είναι και πολύ πλούσια. Ήταν γιορτινή πίτα. Θα την απλώσουμε ομοιόμορφα, να έχει παντού το ίδιο πάχος και θα την καλύψουμε τώρα από πάνω με ακόμη 6 φύλλα. Λάδωμα και εδώ, έτσι, δεν ξεχνάμε να λαδώνουμε όλα τα φύλλα. Τα επάνω τα βάζουμε λίγο τσαλακωμένα, λίγο κουρκούτι. Προσέχουμε μόνο να μην είναι σε ένα σημείο μαζεμένο, αλλιώς δεν θα ψηθεί. Και τα 2 τελευταία χωρίς κουρκούτι. Αυτά που περισσεύουν τώρα θα τα στρίψουμε προς τα μέσα να φτιάξουμε τον γόθρο. Φροντίζουμε να είναι και αυτά καλά λαδωμένα για να βγει τραγανός. Άμα ήταν για πορτοχρονιά θα είχαμε κρύψει και το φλουρί τώρα μέσα. Έτοιμος και ο κόδρος. Θα χτυπήσουμε λιγάκι ένα κρόκο αυγού. Θα προσθέσουμε 2 κουταλιές της σούπας γάλα. Και θα το ρίξουμε από πάνω. Θα χαράξουμε τώρα τα κομμάτια χωρίς να κόψουμε τα κάτω φύλλα. Έτσι ακριβώς. Πάμε για το φούρνο. Έψισα για 1,5 ώρα στις αντιστάσεις πάνω κάτω στους 170 βαθμούς στην κάτω θέση του φούρνου. Έχει πάρει πάρα πολύ ωραίο χρώμα θα έλεγα και νομίζω πως έχει ψηθεί το ίδιο ομοιόμορφα πάνω και κάτω. Θα την αφήσουμε να κρυώσει λιγάκι και μετά θα επέμβουμε. Από ήχο καλά πάμε, από χρώμα πάρα πολύ καλά. Η επιτυχία μου, λέει ο φίλος που μου έστειλε τη συνταγή, είναι να είναι το ίδιο τραγανί πάνω και κάτω. Και από ό,τι βλέπω είναι ακριβώς το ίδιο και από κάτω. Σαν να πέτυχε.
Αχνιστή, αχνιστή. Αυτές είναι στιγμές που μου λείπουν τα λόγια. Είναι η πρώτη μου φορά που δοκιμάζω τέτοια πίτα. Ας είναι καλά η θεία η Κατίνα εκεί που βρίσκεται και εμείς την ευχαριστούμε για τη συνταγή που μας άφησε. Πολύ πλούσια γέμιση. Αφήστε φίλοι μου ένα like, ως συνήθως, και μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας στο διαδίκτυο, αν θέλετε να βοηθήσετε το έργο μου. Να είστε καλά. Τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Ως τότε, γεια σας.